Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα όνομα που για μήνες φιγουράριζε στη λίστα με τους 10 πλέον καταζητούμενους του FBI. Δεν ήταν έμπορος ναρκωτικών, ούτε κατά συρροή δολοφόνος. Ήταν μια γυναίκα που ενορχίστρωσε μια εν ψυχρό εκτέλεση από την άνεση του σπιτιού της. Στο σημερινό επεισόδιο εξερευνούμε το μοιραίο τρίγωνο του Ντάλλας και το διεθνές ανθρωποκυνηγητό που ακολούθησε τη δολοφονία της Κέντρα Χάτσερ. Είμαι η Κική και ακούτε Dark Crime GR. Η Μπρέντα Ντελγκάδο γεννήθηκε στις 18 Ιουνίου του 1982 στο κεντρικό Μεξικό από τους γονείς της Λούις και Μαρία Ντελγκάδο. Σε μικρή ηλικία η οικογένειά της πήρε μια μεγάλη απόφαση να μετακομίσει στις Ηνωμένες Πολιτείες, αναζητώντας μια καλύτερη ζωή. Κατέληξαν στο Ντάλλας του Τέξας. Ο πατέρας της δούλευε στις κατασκευές και η μητέρα της στην ταχυδρομική υπηρεσία. Ήταν μια οικογένεια που δούλευε σκληρά για να τα βγάλει πέρα. Και η Μπρέντα ήταν ένα ήσυχο παιδί, ντροπαλή, χαμηλών τόνων, αλλά ταυτόχρονα ευγενική, γλυκιά και πολύ φιλική. Στο σχολείο τα πήγαινε εξαιρετικά. Οι δάσκαλοι της τη λάτρευαν. Ήταν από εκείνους τους μαθητές που δεν δημιουργούν ποτέ προβλήματα. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Από μικρή ηλικία είχε απίστευτη εργασιακή ηθική. Δούλευε παράλληλα με το σχολείο ως ανθοπόλης και σερβιτόρα. Είχε στόχους, είχε όνειρα. Ήθελε να σπουδάσει ιατρική. Ήθελε να προχωρήσει, να πετύχει, να κάνει κάτι μεγάλο στη ζωή της. Αλλά η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Οι γονείς της δεν μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά τις σπουδές. Κι έτσι το όνειρο της ιατρικής έμεινε απλά ένα όνειρο. Αντί γι' αυτό έμεινε στο Ντάλλας και βρήκε δουλειά ως βοηθός οδοντιάτρου, το πιο κοντινό που μπορούσε να φτάσει στον ιατρικό χώρο χωρίς πτυχίο. Μετά από περίπου 12 χρόνια, η Μπρέντα είναι πλέον 30 ετών και η αλήθεια είναι ότι μέσα σε αυτά τα χρόνια δεν συμβαίνει κάτι ιδιαίτερα αξιοσημείωτο. Συνεχίζει να ζει στο Ντάλλας και να εργάζεται ως βοηθός οδοντιάτρου. Απλώς προχωράει τη ζωή της. Έχει φύγει πια από το πατρικό της και νοικιάζει ένα δωμάτιο από μια παντρεμένη φίλη της. Μια ήρεμη, σχετικά σταθερή περίοδος. Μέχρι που φτάνουμε στον Αύγουστο του 2012. Εκεί είναι που μπαίνει στη ζωή της ένας άνθρωπος που θα αλλάξει τα πάντα. Ο Ρικάρδο Πανιάουα ή αλλιώς Ρίκι. Ο Ρίκι περιγράφεται ως εξαιρετικά εργατικός, σοβαρός και πολύ δεμένος με την οικογένειά του. Δεν του χαρίστηκε τίποτα. Μεγάλωσε σε ένα πάρκο μετροχόσπιτα στην Καλιφόρνια και κατάφερε να φτάσει μέχρι το Stanford University, όπου σπούδασε ιατρική. Μια πραγματική ιστορία ανόδου. Το 2012 ζει στο Ντάλλας και εργάζεται ως δερματολόγος. Βρίσκεται επίσης στα τελικά στάδια ενός διαζυγίου και όταν γνωρίζει την Μπρέντα, κάτι πάνω της τον τραβάει. Ίσως η φιλοδοξία της, ίσως η εργατικότητά της, ό,τι κι αν ήταν, αποφασίζει να τη ζητήσει να βγουν. Η χημεία μεταξύ τους είναι άμεση. Αρχίζουν να βγαίνουν όλο και πιο συχνά και η Μπρέντα ενθουσιάζεται, ίσως και λίγο παραπάνω από όσο θα περίμενε κανείς. Γιατί για την Μπρέντα αυτό δεν ήταν κάτι συνηθισμένο. Ήταν κάτι που ονειρευόταν για χρόνια. Από μικρή ήθελε να παντρευτεί γιατρό. Όχι μόνο για το πάθος της για τον ιατρικό χώρο, αλλά και για τα χρήματα. Η οικονομική ασφάλεια έπαιζε τεράστιο ρόλο για εκείνη. Και το γεγονός ότι ο Ρίκι ήταν δερματολόγος, ένας από τους πιο καλοπληρωμένους τομείς της ιατρικής, ήταν κάτι που την εντυπωσίαζε ιδιαίτερα. Μάλιστα δεν το κρατούσε για τον εαυτό της, το έλεγε παντού. «Βγαίνω με γιατρό και μάλιστα δερματολόγο». Μιλούσε συνεχώς για το πόσα χρήματα έβγαζε και κάπου εκεί οι γύρω της άρχισαν να νιώθουν άβολα, γιατί δεν ακουγόταν απλώς περήφανη, ακουγόταν αιμονική. Παρόλα αυτά η σχέση προχωράει και μάλιστα πολύ γρήγορα. Μετά από μόλις 3 μήνες η κατάσταση αλλάζει. Η Μπρέντα πρέπει να φύγει από το σπίτι όπου έμενε. Δεν είναι ξεκάθαρο γιατί, ίσως η φίλη της χρειαζόταν το χώρο, ίσως κάτι άλλο. Το αποτέλεσμα όμως είναι ένα. Δεν έχει που να μείνει και έτσι κάνει την πρόταση. Ρωτάει τον Ρίκι αν μπορεί να μετακομίσει μαζί του. Και εδώ ο Ρίκι διστάζει. 3 μήνες σχέσης είναι πολύ νωρίς, το ξέρει. Αλλά από την άλλη είναι ερωτευμένος. Και τελικά δέχεται.
Η Μπρέντα μετακομίζει και για ένα διάστημα όλα φαίνονται τέλεια, σαν να έχουν βρει τον ρυθμό τους, σαν να λειτουργεί. Η σχέση φαίνεται να δυναμώνει. 6 μήνες αφότου ξεκίνησαν να βγαίνουν και 3 μήνες αφότου μετακόμισαν μαζί, έρχονται τα γενέθλια του Ρίκι και η Μπρέντα κάνει μια δημόσια ανάρτηση. «Χρόνια πολλά στον πιο καταπληκτικό και τον πιο έξυπνο άντρα που ξέρω. Είσαι ο καλύτερός μου φίλος. Σ' αγαπώ με όλη μου την καρδιά και δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς εσένα». Και εκείνη τη στιγμή όλα δείχνουν ιδανικά. Σαν μια σχέση που προχωράει προς κάτι σοβαρό, σαν να χτίζεται κάτι σταθερό. Λίγο αργότερα την ίδια χρονιά, η Μπρέντα κάνει ένα σημαντικό βήμα. Ξεκινάει ένα πρόγραμμα σπουδών στην οδοντιατρική υγιεινή. Κάτι που ονειρευόταν από το Λύκειο. Επιτέλους νιώθει ότι πλησιάζει το όνειρό της, να γίνει επαγγελματίας στο χώρο της υγείας. Αλλά την ίδια περίοδο συμβαίνει κάτι που αλλάζει τα πάντα. Η Μπρέντα μένει έγκυος και μετά από συζήτηση με το Ρίκι παίρνουν μαζί μια δύσκολη απόφαση. Αποφασίζουν να μην προχωρήσουν με την εγκυμοσύνη. Ήταν μια απόφαση που λογικά βασίστηκε στις συνθήκες της ζωής τους εκείνη τη στιγμή. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν άφησε σημάδια. Για την Μπρέντα αυτή η εμπειρία ήταν βαθιά επώδυνη και ίσως το μόνο που την κράτησε ήταν η σκέψη ότι κάποια στιγμή στο μέλλον θα μπορούσαν να κάνουν οικογένεια μαζί. Ότι αυτό δεν ήταν το τέλος, ήταν απλώς μία αναβολή. Κι έτσι φτάνουμε στις αρχές του 2014. Έχει περάσει λίγο περισσότερο από 1 χρόνος σχέσης και ο Ρίκι της δίνει ένα δαχτυλίδι υπόσχεσης. Αρχίζουν να μιλούν για γάμο, για μέλλον, για κοινή ζωή. Όλα δείχνουν να πηγαίνουν προς τα εκεί. Αλλά την ίδια στιγμή αρχίζουν να εμφανίζονται ρογμές και μία από τις μεγαλύτερες είναι η οικογένεια του Ρίκι. Γιατί, όπως είπαμε, ο Ρίκι είναι πολύ δεμένος με την οικογένειά του. Η γνώμη τους μετράει και η αλήθεια είναι ότι δεν συμπαθούν καθόλου την Μπρέντα. Τη θεωρούν αγενή, ελεκτική, αυταρχική και πιστεύουν ότι οι προτεραιότητές της δεν είναι εκεί που θα έπρεπε να είναι. Ότι δίνει μεγαλύτερη σημασία στα χρήματα παρά σε οτιδήποτε άλλο. Αυτό, όπως είναι λογικό, δημιουργεί ένταση. Γιατί όσο ο Ρίκι ακούει την οικογένειά του, τόσο αρχίζει να βλέπει πράγματα που πριν δεν έβλεπε. Ξέρεις, όταν είσαι ερωτευμένος, πολλές φορές δεν βλέπεις καθαρά, αλλά με τον καιρό καθαρίζει το τοπίο. Και αυτό ακριβώς συνέβη και στον Ρίκι. Συνειδητοποίησε ότι όλον αυτό τον καιρό που ήταν μαζί με την Μπρέντα, εκείνη δεν ήταν απλώς λίγο ζηλιάρα, ήταν υπερβολικά ζηλιάρα. Τον κατηγορούσε συνεχώς ότι φλέρταρε με άλλες γυναίκες, ότι φερόταν ακατάλληλα, ακόμα και ότι την απατούσε. Και όχι μόνο αυτό, ήταν πεπισμένη ότι κάθε γυναίκα γύρω τους ήθελε τον Ρίκι, σαν να ζούσε σε μια διαρκή απειλή. Έφτανε στο σημείο να περιμένει από εκείνον να δηλώνει ξεκάθαρα σχεδόν σε κάθε γυναίκα που συναντούσε ότι έχει σχέση, κάτι που ξεπερνούσε τα όρια. Και υπήρχε και κάτι ακόμα. Τα χρήματα. Η Μπρέντα ήθελε όλοι να ξέρουν με ποιον είναι. Ήθελε να φαίνεται. Απαιτούσε ακριβά δώρα, πολυτελείς διακοπές. Μια ζωή που να δείχνει τέλεια προς τα έξω. Μια καλή εικόνα. Αλλά πίσω από αυτή την εικόνα η σχέση άρχισε σιγά σιγά να διαλύεται. Λίγους μήνες αργότερα, τον Ιούλιο του 2014, έχοντας περάσει περίπου 2 χρόνια από τότε που ξεκίνησαν να βγαίνουν, ο Ρίκι παίρνει μία απόφαση. Τη χωρίζει. Με εκείνον τον κλασικό τρόπο. Δεν φταίς εσύ, φταίω εγώ, χρειάζομαι λίγο χρόνο, ας μείνουμε φίλοι. Ξέρεις, όλα αυτά που λέγονται όταν κάποιος έχει ήδη αποφασίσει να φύγει. Και η Μπρέντα καταραίει, τον παρακαλάει, τον νικετεύει να τη δεχτεί πίσω. Αλλά ο Ρίκι δεν αλλάζει γνώμη. Για εκείνον αυτή η σχέση έχει τελειώσει. Και κάπου εδώ κάτι αλλάζει μέσα της. Γιατί ενώ προς τα έξω φαίνεται ότι αποδέχεται τον χωρισμό, μέσα της παίρνει μια εντελώς διαφορετική απόφαση. Δεν θα φύγω ποτέ από τη ζωή του. Και το εννοεί. Ο Ρίκι της είχε πει να μείνουν φίλοι και η Μπρέντα αρπάζει την ευκαιρία. Είναι παντού. Κάθε φορά που εκείνος χρειάζεται βοήθεια στο σπίτι, εμφανίζεται. «Είμαι εδώ, θα το φτιάξω εγώ, άσε με να βοηθήσω», μέχρι που ο Ρίκι αρχίζει να νιώθει άβολα. Τη ζητάει να κάνει πίσω, να απομακρυνθεί
γιατί καταλαβαίνει κάτι πολύ βασικό. Η Μπρέντα δεν έχει προχωρήσει, είναι ακόμα κολλημένη στη σχέση τους. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Κάτι που την κρατάει δεμένη μαζί του με ένα πολύ περίεργο τρόπο. Η μητέρα της Μπρέντα είναι η καθαρίστρια του Ρίκι, ακόμα και μετά το χωρισμό, που σημαίνει κάτι πολύ απλό και πολύ επικίνδυνο. Υπάρχουν κλειδιά και αυτά τα κλειδιά περνάνε στα χέρια της Μπρέντα. Και κάπου εδώ τα πράγματα αρχίζουν να ξεφεύγουν εντελώς, γιατί η Μπρέντα αρχίζει να μπαίνει στο διαμέρισμα του Ρίκι όταν εκείνος δεν είναι εκεί. Μπαίνει μέσα στον προσωπικό του χώρο και δεν σταματά εκεί. Ανοίγει τον υπολογιστή του, ψάχνει τα email του, βλέπει με ποιον μιλάει, τι αγοράζει, πού ξοδεύει τα χρήματά του, ακόμα και στον τραπεζικό του λογαριασμό. Σιγά σιγά αποκτά πρόσβαση σε όλα, κωδικούς, λογαριασμούς, social media, ολόκληρη τη ζωή του. Και όχι μόνο αυτό, καταγράφει τα πάντα για να μπορεί να τον παρακολουθεί από απόσταση, χωρίς να χρειάζεται καν να μπει ξανά στο σπίτι. Επίσης, φτιάχνει αντίγραφα της άδειας οδήγησης και της κάρτας κοινωνικής ασφάλισής του. Κανείς δεν ξέρει με σιγουριά γιατί, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι αθώο. Και τώρα η Μπρέντα έχει πλήρη έλεγχο. Ξέρει τα πάντα. Όταν ο Ρίκι αποφασίζει να προχωρήσει και φτιάχνει προφίλ σε site γνωριμιών, η Μπρέντα το μαθαίνει αμέσως και δεν μένει απλώς στο να παρακολουθεί, επεμβαίνει, μπαίνει στο λογαριασμό του, διαβάζει τα μηνύματα και τα διαγράφει, πριν καν τα δει ο ίδιος. Εν τω μεταξύ, ο Ρίκι αρχίζει να πιστεύει ότι κανείς δεν ενδιαφέρεται για εκείνον, ενώ στην πραγματικότητα κάποιος απλώς σβήνει τα πάντα. Και κάπου εκεί απογοητεύεται. Σκέφτεται ότι τα online ραντεβού δεν δουλεύουν και αποφασίζει να δοκιμάσει κάτι άλλο. Να γνωρίσει κάποιον από κοντά. Γράφεται σε μαθήματα σάλσα και στην αρχή όλα φαίνονται φυσιολογικά. Πηγαίνει στο πρώτο μάθημα, διασκεδάζει, γνωρίζει κόσμο, οπότε αποφασίζει να ξαναπάει. Και στο δεύτερο μάθημα εμφανίζεται η Μπρέντα. Τότε ο Ρίκι σκέφτεται τι απίστευτη σύμπτωση. Αλλά δεν είναι. Η Μπρέντα ήξερε ακριβώς που θα είναι και είχε ήδη σχέδιο. Στο μυαλό της αυτό ήταν η ευκαιρία να χορέψουν μαζί, να έρθουν κοντά, να τον κάνει να την ερωτευτεί ξανά. Και το σχέδιό της έπιασε. Μετά από εκείνο το μάθημα, ο Ρίκι πιστεύει ότι ίσως ήταν μοιραίο, ότι ίσως πρέπει να της δώσει άλλη μία ευκαιρία. Και έτσι τα ξαναβρίσκουν. Είναι Σεπτέμβριος του 2014. Η Μπρέντα και ο Ρίκι έχουν ήδη περάσει έναν χωρισμό και τώρα αποφασίζουν να δώσουν άλλη μία ευκαιρία στη σχέση τους. Αλλά αυτή τη φορά με έναν όρο. Δεν θα ξαναζήσουν μαζί, πιστεύουν ότι η απόσταση ίσως βοηθήσει τα πράγματα να λειτουργήσουν καλύτερα. Ίσως αυτή τη φορά να τα καταφέρουν. Μόνο που δεν τα καταφέρνουν. 5 μήνες αργότερα, τον Φεβρουάριο του 2015, ο Ρίκι χωρίζει ξανά με την Μπρέντα. Και αυτή τη φορά το κάνει μέσω email. Ναι, όσο ψυχρό και αν ακούγεται, ίσως να ήταν ο μόνος τρόπος που ένιωθε ασφαλής να το κάνει. Γιατί μέχρι τώρα έχει αρχίσει να καταλαβαίνει ποια πραγματικά είναι η Μπρέντα. Και η Μπρέντα δεν το δέχεται καθόλου. Ο Ρίκι σχεδόν αμέσως μετά το χωρισμό προσπαθεί να προχωρήσει. Επιστρέφει στα sites γνωριμιών. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Η Μπρέντα εξακολουθεί να παρακολουθεί τα πάντα. Ξέρει πότε μπαίνει, με ποιον μιλάει, πού πηγαίνει και αυτή τη φορά επιτρέπει σε κάποια πράγματα να συμβούν. Ο Ρίκι αρχίζει να βγαίνει ραντεβού, να γνωρίζει κόσμο, να προσπαθεί. Αλλά συμβαίνει κάτι περίεργο. Σχεδόν σε κάθε ραντεβού εμφανίζεται η Μπρέντα, σαν σύμπτωση. Τυχαία, στο ίδιο εστιατόριο, τυχαία στον ίδιο χώρο, τυχαία την ίδια στιγμή. Μια φορά σύμπτωση, 2 φορές ίσως, αλλά κάθε φορά όχι. Και δεν είναι μόνο τα ραντεβού, ο Ρίκι πηγαίνει για τζόκινγκ και τη βλέπει εκεί, σχεδόν κάθε φορά, σαν να τον ακολουθεί. Και η αλήθεια είναι, τον ακολουθεί. Γιατί η Μπρέντα έχει πρόσβαση στο λογαριασμό iCloud του, χρησιμοποιεί την εφαρμογή εντοπισμού και ξέρει ακριβώς που βρίσκεται κάθε στιγμή, 24 ώρες το 24ωρο. Και ο Ρίκι δεν έχει ιδέα. Ζει τη ζωή του πιστεύοντας ότι όλα αυτά είναι απλώς περίεργες συμπτώσεις. Ενώ στην πραγματικότητα κάποιος τον παρακολουθεί διαρκώς. Η Μπρέντα σε αυτό το σημείο έχει αφιερώσει σχεδόν όλη της τη ζωή σε αυτό. Δουλειά και μετά παρακολούθηση. Social media, emails, τραπεζικοί λογαριασμοί,
τα πάντα, και παρόλο που όλα αυτά είναι ήδη ανησυχητικά, εκείνη φαίνεται ικανοποιημένη, γιατί βλέπει κάτι. Βλέπει ότι τα ραντεβού του Ρίκι δεν πηγαίνουν καλά, δεν κρατάνε, και αυτό της δίνει μια περίεργη ηρεμία, σαν να περιμένει, σαν να πιστεύει ότι τελικά θα επιστρέψει σε εκείνη. Αλλά αυτό δεν θα κρατήσει πολύ, γιατί τον Μάιο του 2015 ο Ρίκι γνωρίζει κάποια, και αυτή τη φορά τα πράγματα είναι διαφορετικά. Το όνομά της είναι Kendra Hatcher. Τη γνωρίζει μέσω Tinder. Είναι 35 ετών και εργάζεται ως παιδοδοντίατρος. Και φαίνεται ότι δεν είναι απλώς άλλη μια γνωριμία. Η Κέντρα μεγάλωσε σε μια πολύ μικρή πόλη κοντά στο Springfield του Illinois, ένα μέρος με μόλις 800 κατοίκους. Από μικρή είχε πολλά χαρίσματα. Ήταν εργατική, έξυπνη, γενναιόδωρη, αρχηγός στην ομάδα βόλεϊ, στην ομάδα μαζορετών, πάντα δραστήρια, πάντα παρούσα. Αλλά αυτό που την έκανε να ξεχωρίζει περισσότερο ήταν η ανάγκη της να βοηθάει τους άλλους. Οργάνωνε ομάδες μελέτης, στήριζε ανθρώπους που είχαν ανάγκη και δεν έμεινε μόνο εκεί. Ταξίδευε σε χώρες όπως ο Ισημερινός, προσφέροντας δωρεάν οδοντιατρική φροντίδα σε ανθρώπους που δεν μπορούσαν να την αντέξουν οικονομικά. Ήταν πραγματικά ένας καλός άνθρωπος. Είχε παντρευτεί στο παρελθόν, αλλά πήρε διαζύγιο. Και μετά από αυτό μετακόμισε στο Ντάλλας για ένα νέο ξεκίνημα. Εκεί γνωρίζει τον Ρίκι. Και αυτή τη φορά δεν πρόκειται απλώς για ένα ακόμη ραντεβού. Αυτή η γνωριμία θα αλλάξει τα πάντα. Όπως είπαμε, η γνωριμία έγινε μέσω Tinder. Και μόλις η Kendra Hatcher είδε το προφίλ του Ρίκι, κάτι της έκανε κλικ. Στο προφίλ του ο Ρίκι έγραφε «Ζω το παιδικό μου όνειρο ως γιατρός. Είμαι χαρούμενος σε μια πολύ καλή φάση της ζωής μου. Μου αρέσει να τρέχω, να εξερευνώ νέα μέρη και ανοίγω την πόρτα του αυτοκινήτου στο ραντεβού μου». Και κάπως έτσι όλα ξεκινούν. Η σύνδεση είναι άμεση και η σχέση τους προχωράει πολύ γρήγορα μέσα στους πρώτους 2 μήνες. Πολυτελή εστιατόρια, ταξίδια, φωτογραφίες μαζί στα social media, όλα δείχνουν τέλεια. Και όχι μόνο αυτό, ο Ρίκι την παίρνει μαζί του για να γνωρίσει την οικογένειά του. Και θυμήσου, η οικογένεια για τον Ρίκι είναι τα πάντα. Αυτή τη φορά όμως όλα είναι διαφορετικά. Η οικογένεια τη λατρεύει, την αγκαλιάζει αμέσως. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην τους αρέσει επάνω της. Το ακριβώς αντίθετο δηλαδή σχετικά με τη γνώμη που είχαν για την Μπρέντα. Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν, η Μπρέντα παρακολουθεί τα πάντα από απόσταση. Βλέπει τις φωτογραφίες, βλέπει τα ταξίδια, βλέπει την ευτυχία τους και αυτό τη διαλύει. Γιατί στα μάτια της η Κέντρα ζει τη ζωή που έπρεπε να έχει εκείνη. Έτσι η οργή της αρχίζει να μεγαλώνει. Αλλά δεν σταματά εκεί. Η Μπρέντα δεν παρακολουθεί μόνο τον Ρίκι, παρακολουθεί και την Κέντρα. Δημιουργεί ένα ψεύτικο προφίλ στο Facebook, στέλνει αίτημα φιλίας και η Κέντρα το δέχεται. Και έτσι, χωρίς να το ξέρει, έχει βάλει την Μπρέντα μέσα στη ζωή της. Η Μπρέντα βλέπει τα πάντα, κάθε ανάρτηση, κάθε φωτογραφία, κάθε στιγμή ευτυχίας και αυτό την γεμίζει με ακόμα περισσότερη οργή. Αλλά γίνεται και κάτι ακόμα πιο ανησυχητικό. Αρχίζει να πηγαίνει έξω από την πολυκατοικία της Κέντρα. Κάθεται μέσα στο αυτοκίνητό της και παρακολουθεί. Περιμένει να τη δει, να δει πότε φεύγει, που πηγαίνει. Μια αιμονή που ξεφεύγει από κάθε όριο. Και το πιο τρομακτικό, οι γύρω της το ξέρουν. Ξέρουν ότι παρακολουθεί τον Ρίκι. Και όμως, κανείς δεν τη σταματά. Κανείς δεν πάει στην αστυνομία. Και ο ίδιος ο Ρίκι συνεχίζει να πιστεύει ότι όλα είναι συμπτώσεις. Κάθε φορά λοιπόν που η Μπρέντα τους βλέπει μαζί, κάτι μέσα της πάει λίγο περισσότερο. Μέχρι που φτάνει σε ένα σημείο όπου αποφασίζει ότι δεν θα το ανοιχτεί άλλο. Θέλει να τους τιμωρήσει και τους δύο. Αλλά δεν θέλει να το κάνει η ίδια, δεν θέλει να λερώσει τα χέρια της. Έτσι στρέφεται πρώτα στην οικογένειά της. Ζητάει από τον ξάδερφό της, τον Μόουζις Μαρτίνες, να επιτεθεί στον Ρίκι και την Κέντρα. Εκείνος αρνείται κατηγορηματικά. Η οικογένεια σοκάρεται, ξεσπά ένταση, καυγάδες. Αλλά η Μπρέντα δεν σταματά, γιατί πλέον έχει κολλήσει. Έχει έναν στόχο και τίποτα άλλο δεν μετράει. Και τότε παίρνει μία ακόμα πιο επικίνδυνη απόφαση.
Αν δεν μπορεί να βρει βοήθεια από ανθρώπους που γνωρίζει, θα τη βρει σε αγνώστους, σε ανθρώπους από το περιθώριο, σε άτομα που ίσως είναι πιο εύκολο να χειραγωγηθούν. Και για να τους πείσει, τους προσφέρει χρήματα, ναρκωτικά και λέει και κάτι ακόμα. Λέει ότι είναι μέλος του καρτέλ, ότι έχει δύναμη, ότι δεν πρέπει να της πουν όχι. Ένα ψέμα που το χρησιμοποιεί σαν όπλο. Οδηγεί σε περιοχές όπου πιστεύει ότι θα βρει άτομα πρόθυμα να κάνουν τη βρώμικη δουλειά. Ρωτάει, ψάχνει και τελικά βρίσκει μία γυναίκα. Τη λένε Τζένιφερ. Πηγαίνει στο διαμέρισμά της και αρχίζει να λέει ιστορίες, ότι είναι μέλος του καρτέλ, ότι έχει άκρες και μετά το λέει ξεκάθαρα, θέλει να σκοτωθεί η Κέντρα Χάτσερ. Αλλά η Τζένιφερ αρνείται και αυτό θα μπορούσε να είναι το τέλος, αλλά δεν είναι, γιατί η Μπρέντα δεν σταματά. Ψάχνει ξανά και αυτή τη φορά βρίσκει την Κρίσταλ Κορτές. Μια γυναίκα σε δύσκολη κατάσταση, μόνη μητέρα, χωρίς χρήματα. Και η Μπρέντα το βλέπει αυτό σαν μια ευκαιρία. Της λέει ιστορίες διαστρεβλωμένες, φορτισμένες και μετά της κάνει την ίδια πρόταση. Αλλά τώρα με περισσότερα. Χρήματα, ένα αυτοκίνητο, υποσχέσεις και αυτή τη φορά η απάντηση είναι θετική. Οι δυο τους αρχίζουν να παρακολουθούν την Κέντρα μαζί, να την ακολουθούν, να μαθαίνουν τη ρουτίνα της και όσο σοκαριστικό και αν είναι, συζητούν τρόπους, σχέδια, πιθανότητες, απορρίπτουν κάποια, επιλέγουν άλλα και τελικά καταλήγουν σε κάτι πιο άμεσο. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Καμία από τις δύο δεν έχει εμπειρία και έτσι φέρνουν τρίτο άτομο, κάποιον που μπορεί να το κάνει. Και τότε εμφανίζεται ο Κρίστοφερ Λαβ, ένας άνθρωπος με βαρύ παρελθόν, ένας άνθρωπος που ψάχνει ευκαιρία και η Μπρέντα του προσφέρει ακριβώς αυτό που θέλει να ακούσει, χρήματα, συνδέσεις, δύναμη και εκείνος δέχεται. Τώρα το σχέδιο είναι πλήρες, 3 άτομα, 3 ρόλοι και ένας στόχος, η Κέντρα. Η Μπρέντα αρχίζει να σχεδιάζει πιο λεπτομερώς. Μαθαίνει ότι ο Ρίκι σχεδιάζει να φύγει από τον Ντάλλας, να επιστρέψει στην Καλιφόρνια μαζί με την Κέντρα. Και αυτό την πιέζει. Ο χρόνος τελειώνει και έτσι αποφασίζει. Υπάρχει συγκεκριμένη ημερομηνία. Πρέπει να γίνει πριν φύγουν, πριν αλλάξουν όλα. Και μέσα σε όλο αυτό υπάρχει κάτι ακόμα πιο ανησυχητικό. Η Μπρέντα δεν σκέφτεται μόνο την Κέντρα. Σκέφτεται και τον Ρίκι. Σκέφτεται να τον τραυματίσει τόσο σοβαρά, ώστε να χρειάζεται φροντίδα και να μείνει εκείνη δίπλα του. Για να την χρειάζεται. Πιστεύει ότι έτσι θα την αγαπήσει ξανά. Οι 3 τους λοιπόν περνούν μέρες παρακολουθώντας την Κέντρα. Μαθαίνουν τις κινήσεις της, τι ώρα φεύγει, πού πηγαίνει και τελικά διαλέγουν το σημείο, το πάρκινγκ της πολυκατοικίας της. Ένα μέρος πιο απομονωμένο, πιο βολικό. Και φτάνουμε στη μέρα που το σχέδιο της Μπρέντα θα έμπαινε σε εφαρμογή. Είναι 2 Σεπτεμβρίου του 2015. Το σχέδιο είναι έτοιμο. Ο Κρίστοφερ Λαβ θα εκτελέσει, η Κρίσταλ Κορτές θα οδηγήσει και η Μπρέντα είναι εκείνη που κινεί τα νήματα. Και από εδώ και πέρα δεν υπάρχει επιστροφή. Εν τω μεταξύ η Μπρέντα φροντίζει να χτίσει το τέλειο άλοθη. Κανονίζει να βγει για φαγητό με έναν φίλο της, το Χωσέ, ώστε τουλάχιστον φαινομενικά να βρίσκεται μακριά από οτιδήποτε πρόκειται να συμβεί. Αλλά για να εκτελεστεί το σχέδιο χρειάζεται κάτι βασικό. Ένα αυτοκίνητο. Η Κρίσταλ προσπαθεί να λύσει το πρόβλημα, δανειζόμενη μία BMW από μία φίλη της. Όμως το πρωί της επίθεσης το αυτοκίνητο χαλάει. Για μια στιγμή όλα δείχνουν να καταραίουν. Και τότε η Μπρέντα επεμβαίνει. Επικοινωνεί με τον Χωσέ και καταφέρει να δανειστεί το μαύρο τζιπ Τσερόκι του. Το σχέδιο συνεχίζει να ισχύει. Το ίδιο απόγευμα η Κρίσταλ και ο Κρίστοφερ κατευθύνονται προς τον χώρο εργασίας της Κέντρα. Περιμένουν, παρακολουθούν. Δεν κάνουν τίποτα βιαστικό. Όταν η Κέντρα τελειώνει τη δουλειά της και κατευθύνεται προς το σπίτι της, την ακολουθούν. Φτάνει στο διαμέρισμά της, παρκάρει, βγαίνει από το αυτοκίνητο. Ο Κρίστοφερ την πλησιάζει, σηκώνει το όπλο, στοχεύει και πυροβολεί. Και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα όλα τελειώνουν. Η Κέντρα πέφτει νεκρή ακαριέα. Οι δράστες επιστρέφουν στο αυτοκίνητο και εξαφανίζονται. Λίγο αργότερα τηλεφωνούν στην Μπρέντα. Της λένε ότι το έκαναν
και εκείνη χαίρεται. Πιστεύει ότι όλα τελείωσαν, ότι δεν θα τους πιάσουν ποτέ. Λίγα λεπτά αργότερα, ένας περαστικός βρίσκει το σώμα της Κέντρα και καλεί την αστυνομία. Το σημείο μετατρέπεται σε τόπο εγκλήματος. Την ίδια στιγμή, ο Ρίκι βρίσκεται στο διαμέρισμα περιμένοντας την Κέντρα. Ακούει σιρήνες, αλλά δεν φαντάζεται τι έχει συμβεί, μέχρι που κατεβαίνει κάτω και μαθαίνει την αλήθεια. Η αστυνομία αρχικά πιστεύει ότι πρόκειται για ληστεία που πήγε στραβά. Η τσάντα της Κέντρα λείπει και αυτό μοιάζει να εξηγεί τα πάντα. Ο Ρίκι είναι συντετριμμένος και μέσα στον πόνο του επικοινωνεί με ένα άτομο που δεν θα περίμενε κανείς, την Μπρέντα. Εκείνη απαντά αμέσως, με λόγια συμπόνιας, με προσφορές βοήθειας, ακόμα και με ψώνια. Την επόμενη μέρα εμφανίζεται μπροστά του παίζοντας τον ρόλο της υποστηρικτικής φίλης, αλλά στο παρασκήνιο η αλήθεια αρχίζει να ξεδιπλώνεται. Η αστυνομία έχει ένα στοιχείο, το όχημα διαφυγής, ένα μαύρο τζιπ Τσερόκι. Το υλικό από τις κάμερες ασφαλείας είναι θολό, αλλά αρκετό για να δοθεί στη δημοσιότητα. Και τότε συμβαίνει κάτι κρίσιμο. Ο Χωσέ αναγνωρίζει το αυτοκίνητό του, καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά και πηγαίνει κατευθείαν στην αστυνομία. Τους λέει τα πάντα, ότι το αυτοκίνητο το είχε δανείσει στην Μπρέντα, ότι εμπλέκεται και η Κρίσταλ. Και ξαφνικά η αστυνομία έχει ονόματα. Όταν επικοινωνούν με τον Ρίκι και του λένε το όνομα Μπρέντα, εκείνος παγώνει. Και εκεί όλα αρχίζουν να δένουν. Το κίνητρο, η αιμονή, η παρουσία της παντού. Η Μπρέντα καλείται για ανάκριση. Στην αρχή παίζει τον ρόλο της ανυποψίας της. Δεν ξέρει τίποτα, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αλλά όσο οι ερωτήσεις γίνονται πιο πιεστικές, η συμπεριφορά της αλλάζει. Προσπαθεί να αποσπάσει την προσοχή, να χειριστεί την κατάσταση, να ξεφύγει. Όμως αυτή τη φορά δεν ελέγχει το παιχνίδι. Ο detective δεν εντυπωσιάζεται, δεν δίνει καμία σημασία στις κινήσεις της Μπρέντα. Την αγνοεί πλήρως και πηγαίνει κατευθείαν στην ουσία. Πού ήσουν τη νύχτα της Δευτέρας Σεπτεμβρίου? Η απάντηση έρχεται σχεδόν υπερβολικά γρήγορα. Η Μπρέντα δηλώνει πως βρισκόταν για δείπνο με έναν φίλο και πριν καν τη ζητηθεί, βγάζει την απόδειξη από το εστιατόριο. Και όχι απλά μία απόδειξη προσεκτικά διπλωμένη, σαν να περίμενε αυτή ακριβώς την ερώτηση. Ο detective το καταλαβαίνει αμέσως. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν έχει ακόμη αποδείξεις, αλλά το ένστικτό του αρχίζει να φωνάζει. Έτσι αλλάζει τακτική. Της λέει ότι η Κρίσταλ βρίσκεται στο διπλανό δωμάτιο και ότι ήδη μιλάει. Προσπαθεί να την πιέσει. Καμία αντίδραση. Τότε δοκιμάζει κάτι διαφορετικό. Μαλακώνει τον τόνο του. Προσπαθεί να την προσεγγίσει ανθρώπινα. «Καταλαβαίνω», της λέει. «Έχω περάσει κι εγώ δύσκολους χωρισμούς. Ξέρω πως είναι να πονάς». Για μια στιγμή φαίνεται ότι η Μπρέντα θα λυγίσει. Ραγίζει, αλλά δεν σπάει. Κλείνεται ξανά στον εαυτό της και δεν λέει τίποτα. Και χωρίς απτές αποδείξεις, η αστυνομία δεν μπορεί να την κρατήσει. Την αφήνουν ελεύθερη. Την ίδια στιγμή, στο διπλανό δωμάτιο, η Κρίσταλ ανακρίνεται. Αρχικά αρνείται τα πάντα, μέχρι που της δείχνουν το υλικό από τις κάμερες και τότε αναγκάζεται να παραδεχτεί. Ναι, είναι εκείνη στο τιμόνι, αλλά προσπαθεί να αποστασιοποιηθεί. Λέει ότι δεν ήξερε για το φόνο, ότι πίστευε πως επρόκειτο για ληστεία. Και μετά αλλάζει την ιστορία, ξανά και ξανά. Όμως τίποτα από αυτά που ισχυρίζεται δεν ταιριάζει. Οι detective πιέζουν και τελικά μιλάει. Ρίχνει την ευθύνη σε έναν Λαμάρ, έναν άνθρωπο που όπως λέει την απείλησε με όπλο. Αλλά η ιστορία της δεν πείθει κανέναν. Η αστυνομία ξέρει ότι λέει ψέματα και τώρα έχουν κάτι πιο δυνατό, το κινητό της. Μέσα σε αυτό βρίσκουν μηνύματα, πολλά μηνύματα με έναν άντρα, τον Κρίστοφερ Λαβ. Οι αρχές κινούνται γρήγορα, τον εντοπίζουν και τον συλλαμβάνουν και μέσα στο αυτοκίνητό του βρίσκουν το όπλο της δολοφονίας. Σε αυτό το σημείο το παιχνίδι τελειώνει. Ο Κρίστοφερ και η Κρίσταλ κατηγορούνται για φόνο και καταλαβαίνουν ότι δεν υπάρχει διαφυγή. Έτσι αποφασίζουν να μιλήσουν. Και οι δύο ομολογούν τα πάντα και δείχνουν το ίδιο άτομο, την Μπρέντα, ως τον εγκέφαλο πίσω από όλα. Η αστυνομία κινείται άμεσα για να τη συλλάβει, αλλά είναι ήδη αργά. Η Μπρέντα έχει εξαφανιστεί.
Λίγες μόλις ώρες αφότου αφέθηκε ελεύθερη, επιβιβάστηκε σε λεωφορείο και πέρασε στο Μεξικό. Και για μήνες κανείς δεν ξέρει που βρίσκεται. Κρύβεται σε μία μικρή πόλη, ζει στη σκιά, προσπαθεί να μην τραβάει την προσοχή, αλλά η υπόθεση δεν ξεχνιέται και οι αρχές δεν σταματούν. Μετά από 6 μήνες καταδίωξης, το όνομά της μπαίνει σε μία από τις πιο γνωστές λίστες παγκοσμίως. Στη λίστα των 10 πιο καταζητούμενων του FBI. Μάλιστα γίνεται μόλις η ένατη γυναίκα στην ιστορία που βρίσκεται εκεί. Προσφέρεται αμοιβή $100,000 και τότε όλα αλλάζουν. Οι πληροφορίες αρχίζουν να καταφθάνουν και μέσα σε μόλις 2 ημέρες η Μπρέντα εντοπίζεται, συλλαμβάνεται και εκδίδεται πίσω στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η δίκη ξεκινά και οι 3 κατηγορούνται για φόνο. Η υπόθεση απέναντι στον Κρίστοφερ και την Κρίσταλ είναι ισχυρή, αλλά για την Μπρέντα είναι πιο περίπλοκη. Δεν τράβηξε τη σκανδάλη, δεν ήταν παρούσα, χρειάζονται κάτι πιο δυνατό και αυτό το βρίσκουν στην Κρίσταλ. Της προσφέρουν συμφωνία. Αν καταθέσει εναντίον της Μπρέντα, θα αποφύγει τη θανατική ποινή. Η Κρίσταλ δέχεται και καταδικάζεται σε 35 χρόνια φυλάκισης. Στη δίκη της Μπρέντα όλα έρχονται στο φως. Η αιμονή, η παρακολούθηση, τα ψέματα. Οι μάρτυρες καταθέτουν. Ορίκοι, φίλοι, συγκάτοικοι, όλοι περιγράφουν την ίδια εικόνα. Μια γυναίκα που δεν μπορούσε να αφήσει το παρελθόν. Μια γυναίκα που ήθελε έλεγχο με κάθε κόστος. Και όταν η υπόθεση φτάνει στην κριτική επιτροπή, δεν χρειάζονται πολύ χρόνο, μόλις 20 λεπτά για να τη βρουν ένοχη. Κι έτσι, μια ιστορία αιμονής, ζήλιας και ελέγχου φτάνει στο τέλος της με τον πιο τραγικό τρόπο. Και τελικά η δικαιοσύνη ήρθε. Ο Κρίστοφερ Λαβ καταδικάστηκε σε θάνατο. Ήταν εκείνος που πάτησε τη σκανδάλη. Ενώ η Μπρέντα Ντελγκάδο καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη, χωρίς καμία δυνατότητα αποφυλάκησης. Κατάφερε να αποφύγει τη θανατική ποινή λόγω της μεξικανικής νομοθεσίας. Μετά τη δίκη, ο Ρίκι επέστρεψε στην Καλιφόρνια. Ήθελε να είναι κοντά στους δικούς του ανθρώπους, στην οικογένειά του, αλλά και στην οικογένεια της Κέντρα. Γιατί στο τέλος της ημέρας, αυτό που έμεινε ήταν άνθρωποι που προσπαθούσαν να μαζέψουν τα κομμάτια τους μετά από ένα έγκλημα που δεν έπρεπε ποτέ να είχε συμβεί. Η Κέντρα ήταν μόλις 35 ετών. Είχε όλη τη ζωή μπροστά της. Ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος καλοσύνη, γενεοδωρία. Ένας άνθρωπος που βοηθούσε τους άλλους χωρίς αντάλλαγμα. Είχε μια καριέρα που αγαπούσε, είχε ανθρώπους που την αγαπούσαν και είχε βρει τον άνθρωπό της. Ήταν έτοιμη να ξεκινήσει ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή της και όλα αυτά της αφαιρέθηκαν με το χειρότερο τρόπο. Η υπόθεση της Μπρέντα Ντελγκάδο δεν ήταν απλώς ένα έγκλημα πάθους. Ήταν μια ψυχρή στρατηγική που απέτυχε παταγωδώς. Μας αφήνει όμως με μια ανατριχιαστική υπενθύμηση. Μερικές φορές ο μεγαλύτερος κίνδυνος δεν κρύβεται σε σκοτεινά σοκάκια, αλλά πίσω από το χαμόγελο κάποιου που κάποτε αγαπήσαμε πολύ. Καλή σας συνέχεια και να προσέχετε ποιους εμπιστεύεστε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο του Dark Crime GR. Μέχρι τότε, μείνετε ασφαλείς.